κέικ με ούζο. Αυτό το μοναδικό κέικ πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Μυρίζει πραγματικά Ελλάδα, είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε. Τόσο αφράτο και τόσο ιδιαίτερο που δεν έχετε φάει τίποτα παρόμοιο. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για το κέικ με ούζο θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, 250 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, μία πρέζα αλάτι, 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, 4 αυγά σε θερμοκρασία δωματίου, 50 γραμμάρια φιστίκια υγιεινής, ένα κουταλάκι του γλυκού γλυκάνισο και 50 γραμμάρια ούζο. Για το σερβίρισμα, ζάχαρη άχνη. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σήμερα στο κέικ με ούζο θα εξηγήσω γενικά τη φιλοσοφία των κέικ. Τι χτυπάμε πρώτο και τι προσθέτουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε τρία υλικά μπροστά μας. Βούτυρο, αυγά και ζάχαρη. Σε αυτά επικεντρωνόμαστε πάντα. Εντάξει. Αυτά είναι απαραίτητα συστατικά για να κάνουμε ένα κέικ. Μπορούμε να κάνουμε δύο εκδοχές. Η μία εκδοχή είναι να φρατέψουμε τα αυγά μαζί με τη ζάχαρη και να βάλουμε τα λιπαρά μας στο βούτυρο ή το σπορέλαιο που έχουμε μέσα λιωμένο στη συνέχεια. Και η δεύτερη εναλλακτική που έχουμε είναι να χτυπήσουμε το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη και να προσθέσουμε σιγά σιγά ένα-ένα τα αυγά μέσα. Και οι δύο δουλεύουν και οι δύο βγάζουν αφράτο το κέικ. Απλά πρέπει να τις κάνουμε σωστά. Πρέπει να φρατέψουμε είτε το βούτυρο με τη ζάχαρη πολύ καλά, είτε τα αυγά με τη ζάχαρη πολύ καλά. Το πιασες. 100%. Βέβαια, όταν έχουμε βούτυρο-βούτυρο συνταγή, προτιμούμε να κάνουμε τη διαδικασία βούτυρο-ζάχαρη, γιατί το βούτυρο αφρατεύει καλύτερα και μας δίνει έτσι πιο γεμάτη γεύση βουτύρου μέσα στο γλυκό μας. Οπότε, επειδή έχουμε βούτυρο σε αυτή τη συνταγή και δεν έχουμε άλλα λιπαρά, όπως είναι σπορέλαιο, λάδι καρύδας ή ελαιόλαδο ή κάποιο άλλο λιπαρό, τι θα κάνουμε? Βούτυρο με ζάχαρη. Αγόρι μου, μόνο εσύ προσέχεις εδώ πέρα, γιατί ο φίλος μας ο Διονύσης πετάει χαρταετό. Λοιπόν, το βουτυράκι μας πρέπει να είναι κρύο ή σε θερμοκρασία δωματίου, Μπελέση? Θερμοκρασία δωματίου. Πολύ ωραίος. Να σου πω ότι και κρύο να είναι, θα γίνει η συνταγή, απλά πρέπει να χτυπήσουμε παραπάνω ώρα. Τώρα, σε περίπτωση που δεν έχουμε μεγάλο μίξερ, γίνεται με το μικρό? Yeah. Μια χαρά γίνεται, απλά το βούτυρο άμα είναι παγωμένο θα μας δυσκολέψει. Καλύτερα να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Το πιάσαμε. Τέλεια. Λοιπόν, ρίχνουμε ζάχαρη μαζί με το βούτυρο μέσα. Να προσθέσω και το αλάτι, γιατί δεν θέλω να το ξεχάσω. Το αλάτι το βάζουμε στο αλεύρι, το βάζουμε εδώ πέρα. Μπορείτε να βάλετε όπου θέλετε. Εδώ. Και χτυπάμε πάρα μα πάρα πολύ καλά. Εδώ. Μέχρι που να αφρατέψει το μείγμα μας. Και βλέπουμε πολύ καλά το πόσο έχει αφρατέψει το βουτυράκι μας. Εδώ θέλουμε να πάρουμε αυτή τη σύσταση, να αφρατέψει, να γίνει σαν σαντιγί. Σε περίπτωση που δεν αφρατέψει σαν σαντιγί, δεν θα αφρατέψει πάρα πολύ και το κέικ μας. Τώρα, τα αυγά μας πρέπει να είναι πάντα σε θερμοκρασία δωματίου, γιατί άμα τα βάλουμε παγωμένα θα παγώσει το βούτυρο και ουσιαστικά θα φαίνεται σαν κομμένο. Όχι ότι δεν θα πετύχει το κέικ, απλά ίσως να σας ανησυχήσει λίγο. Τώρα, αυτό που θα κάνω είναι να ρίξω μία κουταλιά από το αλεύρι που έχω στη συνταγή. Άντε να βάλω δύο. Και σιγά σιγά θα προσθέσω μέσα τα αυγά μου, εδώ. Και πάμε να προσθέσουμε ένα-ένα τα αυγά. Τα ρίχνουμε ένα-ένα με ένα μπολάκι, για να φροντίσουμε να μην πέσουν τσόφια. Μην τα σπάτε κατευθείαν. Εδώ. Να ανακατέψω να ομογενοποιηθεί το ένα και μόλις απορροφηθεί τελείως, ρίχνουμε το επόμενο. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Βουαλά, να κατέβουμε καλά. Και κοιτάξτε εδώ τι ωραία σύσταση που έχει το μείγμα μας. Είναι αφράτο, ωραίο και ακριβώς όπως πρέπει να είναι. Τώρα, παίρνω όλα τα υπόλοιπα μου ξηρά υλικά, το υπόλοιπο αλεύρι που έχει μείνει, θα ψιλοκόψω και το φιστίκι υγιεινής. Το φιστίκι υγιεινής είναι προαιρετικό, δηλαδή μπορείτε να ρίξετε ό,τι άλλο ξέρω κάποιο που έχετε στο σπίτι. Εμένα μου αρέσει γιατί έχει το πράσινο χρώμα. Σε περίπτωση που δεν έχετε φιστίκια υγιεινής, θα βάλετε ό,τι άλλο ξηρόκαρπο έχετε και άμα δεν θέλετε να βάλετε καθόλου ξηρόκαρπο, μην βάλετε. Αλλά όντως, άμα συνδυάσετε φιστίκια υγιεινής με το ούζο, με το γλυκάνισο, τότε πραγματικά θα φτιάξετε μια καινούργια γεύση στην παλέτα της γλώσσας σας που θα σας λείπει κάθε φορά και θέλετε να φτιάχνετε γλυκά με φιστίκια υγιεινής και γλυκάνισο. Τρομερός συνδυασμός, δεν υπάρχει. Θα ρίξω το φιστίκια υγιεινής μαζί με το αλεύρι, θα προσθέσω λίγο γλυκάνισο μέσα. Θα ανακατέψω όλα τα ξηρά μου υλικά, εδώ. Θα τα ρίξω μέσα στο μίξερ. Και θα προσθέσω και το ουζάκι μου, μην το πιείτε, θέλουμε να το βάλουμε μέσα. Τώρα,
Κανονικά την όλη διαδικασία με το αλεύρι πάντα την κάνουμε κουτάλα και ανακατεύω λίγη ώρα. Αλλά μπορούμε να την κάνουμε και στο μίξερ εφόσον χτυπήσουμε για πόση ώρα. Maximum 15 δευτερόλεπτα. Στα 10 θα σταματήσω, θα το δεις. Οπότε, ξεκινάω, μετρήστε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Στα 7 σταμάτησα. Εντάξει. Ή το κάνουμε για τόσο λίγο ή το ανακατεύουμε με μία κουτάλα. 10-15 δευτερόλεπτα, όχι παραπάνω. Γιατί άμα ανακατέψουμε πολλή ώρα, ό,τι κάναμε τόση ώρα που αφρετέψαμε τα αυγά, τα βούτυρα και όλα τα υπόλοιπα, τζάμπα τα κάναμε. Γιατί το μείγμα μας θα κάτσει, θα πέσει και θα φουσκώσει το κέικ. Και έχω την κλασική φορμούλα από το e-shop μας, 10x35, αντικολλητική. Αλλά βάλτε βούτυρο και αλεύρι για σιγουριά να ξεκολλήσει εύκολα το μείγμα σας. Και θα ρίξω όλο το μείγμα του κέικ εδώ πέρα. Τώρα, απλώνουμε το κέικ μας, εδώ να πάει παντού. Και επειδή έχουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, τι έχει το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του μέσα, φίλε Διονύση? Μπράβο. Σε όποια συνταγή έχουμε baking powder ή έχουμε σόδα και θέλουμε να ψήσουμε ένα κέικ στο φούρνο, πάντα βάζουμε λίγο παραπάνω μείγμα στις άκρες, εδώ, και λίγο λιγότερο στη μέση. Γιατί με το που βάλουμε το μείγμα μαζί μέσα στο φούρνο, το baking powder έχει την τάση να φουσκώνει στη μέση. Οπότε τι γίνεται, πάντα το κέικ μας φουσκώνει και σκάει στη μέση και από τις άκρες είναι λιγότερο και πολυψημένο. Οπότε δεν θέλουμε να γίνει αυτό. Τώρα, ο φούρνος είναι στους 170 βαθμούς στον αέρα, η σχάρα μας είναι ψηλά και θα ψήσουμε περίπου 40 με 50 λεπτάκια. Οπότε μετά από 40-50 λεπτάκια το κέικ μας θα είναι έτοιμο. Δεν το τρώμε ζεστό βέβαια, το αφήνουμε να κρυώσει και μόλις κρυώσει θα κόψω για να σερβίρω. Τον Οκτώβριο του 2006, με απόφαση του Συμβουλίου Υπουργών Γεωργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ούζο εντάχθηκε στη λίστα με τα προϊόντα προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης της Ελλάδας, όχι μόνο εντός των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και έναντι των τρίτων χωρών. Και πάμε να κόψουμε το υπέροχο κέικ μας. Θέλετε να το κόψω ίσια κομμάτια ή πλάγια? Ίσια. Λοιπόν, έλα λίγο εδώ, έλα λίγο. Πάρ' τη γωνία, γιατί η γωνία πάντα πάει υπέρ του Διονύση. Και αυτή τη γωνία και σε αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα, αγόρι μου. Παναγιά μαζί σου. Εδώ. Και κοιτάξτε εδώ. Η φάση πια είναι ότι όντως αυτό το κέικ δεν μπορείς να περιγράψεις το πόσο νόστιμο είναι. Πείτε, δείξου λίγο, δείξε. Δεν υπάρχει αυτό το κέικ. Δεν περιγράφεται η γεύση αυτού του κέικ. Με δύο απλές κινήσεις βάλαμε το ουζάκι μέσα και βάλαμε και τους σπόρους γλυκάνισου και όντως το έχουμε απογειώσει. Δεν θα το παρακάνω, ίσα λίγο άχνη ζάχαρη θα ρίξω από πάνω. Ουσιαστικά θα τα αφήσω έτσι απλό γιατί είναι τόσο μοναδικό που δεν χρειάζεται να ρίξεις τίποτα άλλο μέσα. Για το κέικ με ούζο, στον κάδο του μίξερ βάζουμε το βούτυρο, τη ζάχαρη, αλάτι και χτυπάμε σε δυνατή ταχύτητα μέχρι να αφρατέψει καλά το μείγμα. Βάζουμε λίγο από το αλεύρι, ένα-ένα τα αυγά και συνεχίζουμε να χτυπάμε σε μέτρια ταχύτητα. Σε μπολ βάζουμε το αλεύρι, τα φιστίκια ψιλοκομμένα, το γλυκάνισο και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε στο μίξερ με τα υπόλοιπα υλικά, ρίχνουμε το ούζο και χτυπάμε για 10 δευτερόλεπτα. Βάζουμε το μείγμα σε βουτυρωμένη και αλευρωμένη φόρμα και ψήνουμε στους 170 βαθμούς. Αφήνουμε να κρυώσει και σερβίρουμε με ζάχαρη άχνη. Αυτό το κομμάτι είναι για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και συνεχίζω να τρώω το κέικ μου. Υπάρχει ένα φρόγος. Καλώς! Μοναδικό.